Τα κάλατα της πρωτοχρονιάς. Αρχή μηνιά κι αρχή χρόνια, ψήλι μου δέντρο λιβάνια. Κι αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησιά έχει πια μεγάλος όρος. Αρχή που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός. Στη γη να περπατήσει και να μας καλοφραντήσει. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται. Από την Κεσαρία στις αρχόντις Αχιλλεία. Βάστα εικόνα και χάρτη, Ζαχαρογάβιο Χιμώτη. Χάρτη και καλαμάρι, δέσε με το παλικάρι. Το καλαμάρι έγραφε, τη μοίρα του την έγραφε. Και το χαρτινολίδι, Άγιε μου, Άγιε Βασίλη. Και του χρόνου.